Ποιο ανθρώπινο όργανο όταν ερεθίζεται γίνεται 3 με 4 φορές μεγαλύτερο? Ένα ηλεκτρικό τρένο τρέχει με 100 χιλιόμετρα την ώρα με κατεύθυνση τα βόρεια και ο αέρας φυσάει νότια. Προς τα πού θα πάει ο καπνός? Προς τα βόρεια. Από εκεί που πάει το τρένο. Προς τα πού θα πάει ο καπνός? Στα βόρεια. Νότια. Σωστό. Αν έχεις να επιλέξεις ανάμεσα στη Μυτιλήνη και τη Λέσβο, πού θα πήγαινες? Λέσβο. Μυτιλήνη έχω πάει. Τώρα, το ίδιο δεν είναι. Όχι. Ναι, το ίδιο είναι. Μυτιλήνη και Λέσβο. Μυτιλήνη. Το ίδιο είναι. Λοιπόν, πότε έγινε ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος, ξέρεις? Δεν έχω ιδέα. Ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος πότε έγινε? Μα δεν έγινε. Α, καλά. Όχι, μισό. Έλα, δεν το κάναμε ιστορία. Δεν το κάναμε. Αφού έγινε μόνο δεύτερος. Δεν έγινε τρίτος. Στην ιστορία πώς θα πάτε? Πάρα πολύ καλά. Πολύ καλά. Πολύ καλά, μη σου πω. Ωραία. Πότε έγινε ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος? Τότε που ήταν. Δεν έχει γίνει. Ναι, καλά, μέχρι δεύτερος. Λοιπόν, το τρένο, ένα ηλεκτρικό τρένο τρέχει προς τα βόρεια. Το ηλεκτρικό τρένο. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε αν έχετε πάει, αν θα πάτε φέτος διακοπές. Θα πάμε. Θα πάμε. Ωραία. Πες ότι έχεις να επιλέξεις ανάμεσα στους προορισμούς Λέσβο και Μυτιλήνη. Τι θα επιλέξεις? Μυτιλήνη. Είναι το ίδιο. Λοιπόν, θέλω να μου πεις ποιο όργανο στο ανθρώπινο σώμα μεγαλώνει 3 με 4 φορές το μέγεθός του όταν ερεθίζεται. Το πες. Ναι, το πες. Το πες. Αναλόγως στη γυναίκα ή σε άντρα. Στο ανθρώπινο σώμα. Δεν έχει να κάνει. Το επίμαχο σημείο μας. Θέλω να μου απαντήσετε χωρίς φόβο και πάθος. Το πες. Ναι, και εγώ το ίδιο. Θέλω να μου απαντήσετε ποιο όργανο στο ανθρώπινο σώμα όταν ερεθίζεται μεγαλώνει 3 με 4 φορές. Η π***α. Το γεννητικό όργανο. Πρόστιχε. Πρόστιχο. Τουλάχιστον στα δικά μας τα σώματα τώρα. ρε παιδί μου. Όχι, βασικά δεν είναι αυτό, να ξέρετε. Εντάξει, δεν μας ενδιαφέρει. Μας αυτό μεγαλώνει τώρα. Τι να κάνουμε. Εσένα ποιο μεγαλώνει? Εμένα η κόρη του ματιού. Κόρη του ματιού. 3 με 4 φορές. Όχι ρε φίλε, όχι. Εντάξει τον ξενέρωτο. Αν είχατε να επιλέξετε ανάμεσα στη Λέσβο και τη Μυτιλήνη, πού θα πηγαίνατε? Στη Μύκονο. Στη Μύκονο. Κατά πάσα πιθανότητα Μυτιλήνη. Υποθέτω στο όποιο είναι το ίδιο. Υποθέτω. Ποιο ανθρώπινο όργανο όταν ερεθίζεται μεγαλώνει 3 με 4 φορές το μέγεθός του? Το πέος, υποθέτω. Ρίχτω αγόρι μου, έλα ρίχτω! Ένα τρίτο πόδι, εντάξει. Μην κολλάς, πες το. Όταν ερεθίζεται. Τι να σου πω τώρα. Το πέος. Μαγειρεύετε? Ναι. Ναι. Ωραία, λοιπόν. Τα μακαρόνια τα βράζετε σε λίγο παραπάνω νερό ή τα αφήνετε να βράσουν στο ζουμί τους? Βασικά πώς τα θες, αλτέντε ή... Παίζει ρόλο. Σπαγκέτι τα θέλω. Ναι, αλτέντε, θες να είναι λαπάς, θες να είναι, πώς θες να είναι. Λαπάς. Τότε μισή ποσότητα νερού και τα αφήνεις. 2 λεπτά, 3 παραπάνω. Και γίνονται λαπάς. Τι να ετοιμάσεις ρε, έτοιμα δεν είναι. Έλα, θα το κλείσεις εσύ. Καλά, καλά. Σε έκανα μισάωρο. Έχουμε έναν γνωστό άγνωστο εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτός εδώ πέρα είναι ο γνωστός άγνωστος.